Σημαντικό ρόλο νομίζω στην καριέρα σου, έτσι δεν είναι? Την εποχή αυτή ήμουν γνωστός γύρω από την πλάκα. Στην Μπουάτ. Όταν ήρθα στο πρώτο φεστιβάλ, 10.000 στο Παλέντε Σπορ και μετά τηλεοπτικά άρχισα να γίνομαι γνωστός και αισθάνθηκα... Στο πλατικινό. Ναι. Χαίρομαι. Αλλά μ' αγκάλιασε όμως πολύ η Θεσσαλονίκη. Το άξιζες ιδιαίτερα. Και η Θεσσαλονίκη νομίζω πως το έχει αγαπήσει ιδιαίτερα. Όμως εγώ σου έχω μια έκπληξη. Ξέρω πως το πιο σημαντικό από τα βραβεία ήταν με ένα τραγούδι ενός ανθρώπου που σήμερα είναι εδώ στην αίθουσα, ένας από τους πιο σπουδαίους Έλληνες συνθέτες που έχει αυτή η χώρα. Έχει τιμηθεί και εκείνος πολλές φορές στο φεστιβάλ, από τους στυλοβάτες του φεστιβάλ τραγουδιού και μας έχει δώσει δεκάδες υπέροχα τραγούδια. Είναι εδώ απόψε, θα το φέρω στη σκηνή για να παίξει στο πιάνο μαζί σου αυτό το υπέροχο τραγούδι που πήρε το βραβείο. Κυρίες και κύριοι, ο Γιώργος Κρεμιζάκης. Θα μας πει να πω. Τι να πρωτοπούμε. Ένα μικρό σημειώτικο μόνο θα σου θυμίσω για το τραγούδι αυτό. Μιλάμε για το τραγούδι «Γύρνα πίσω Αποστόλη» που κέρδισε το τρίτο βραβείο, να πήγαινε για πρώτο βραβείο. Έγινε η πρώτη βραδιά, πήραμε την προφιά και τη δεύτερη μέρα ήρθε κάποιος από το Υπουργείο τότε, Προεδρία, και μου είπε να αλλάξουμε λίγο τη μουσική να γίνει πιο, όχι τόσο πολύ σκανδαλιστική. Και ο στίχος «Γύρνα πίσω Αποστόλη» και δυο ανθρώποι και όλοι. Τι να πάμε όλοι μαζί, να πάμε την πόλη. Και λέει να αλλάξει. Αλλά και συμβολισμό, έτσι δεν Αν είναι? δεν θέλετε, ούτε η μουσική θα αλλάξει, ούτε ο στίχος, αλλά θα αποσύρω το τραγούδι. Όχι, λέει, θα το πεις κανονικά το τραγούδι. Εντάξει. Αρχίζει ο Μιχάλης να το τραγουδάει, και ο Διαμαγείας, μόλις είπε την πρώτη φράση, κοπήκαν τα μικρόφωνα και δεν άκουσε καμία τηλεοπτική μετάδοση. Η Ελλάδα όλα λέμε. Αλλά ακούστηκε μόνο το playback. Και πήραν το τρίτο βραβείο λόγω playback. Σοβαρά. Δηλαδή άκουσα μόνο οι πρώτες σειρές, άκουσα το τραγούδι. Δεν ακούω, έλεγε ζωντανά από το Μιχάλη. Από τη τηλεόραση δηλαδή δεν ακούστηκε. Καθόλου. Λοιπόν, ευκαιρία σήμερα να το ακούσουμε ολόκληρο την ιστορία του Αποστόλη. Έτσι. Θα καθίσετε πια, σε ευχαριστούμε Γιώργο. Στο πιάνο. Είμαστε συμφισμένοι.